Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Δεν θα το πιστέψετε. Έκανα ένα βίντεο πριν και είδα ότι δεν λειτουργούσε το μικρόφωνο. Και πήγε να δει το τσάπα να πάρει, τέλος πάντων. By the way, καλά τα πήγα. Πάρα πολύ καλά. Μα τη history δηλαδή. Αυτά μετά κοιτάτε ήταν όταν το έκανα. 31-5. Normal. Ήταν πολύ εύκολο βασικά. Χίλια συγγνώμη, δεν το κοίταξα αυτό το πράγμα. Θα ανεβάσω όμως βίντεο, να ξέρετε. Θα το ανεβάσω σε λίγες μέρες. Βασικά σήμερα είναι Παρασκευή, άρα αύριο θα ανεβάσω βίντεο. Για να ξέρετε. Τώρα θα κάνω βίντεο με Egg Wars που θα μπει στο Feblex 1990. Στο να πάτε να δείτε και το Egg Wars και μέχρι το επόμενο βίντεο, μέχρι που να το φτιάξω εγώ και όχι που να φτιάξω, μέχρι που να ανεβάσω εγώ το βίντεο. Καλή συνέχεια. Επίσης κάντε ένα like, ένα sub και ένα comment, γιατί με βοηθάει πάρα πολύ, ειδικά το subscribe με βοηθάει πάρα πολύ να συνεχίσω αυτά τα βίντεο. Τέλος πάντων, ευχαριστώ τέλος πάντων άμα κάνετε sub και αυτά. Γεια σας, καλή συνέχεια. Τώρα πάω να κάνω το Egg Wars. Γεια σας.